Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο της ομάδας μας Enduro Cret. Δεν πάνε τόσο καλά τα πράγματα. Γεια. Ένας είναι. Ναι. Η Λάσπη. Νομίζω ότι έβρεχε όλο το βράδυ και ήρθα πρώτη βόλτα και γαμήθηκε. Έχει πολύ ζόρι. Αλλά λέμε σε λίγο. Μη φοβάσαι, έχει... Μπράβο, καλά το έκανες. Για τον Άκη που λέει δεν έχω αναγωγή. Ναι. Το κάνε. Να του το δείξουμε, έλα. Τίγε! Άντε κολορίζει κι. Ποιος είναι ρε, ποιος δεν το βγαίνει ρε. Τίγε! Ανάθεμα το μπουρδέλο που δεν σβήνει. Πού είναι το σβηστήρι? Εδώ. Μπράβο ρε Μανολάκη! Λοιπόν, καλημέρα και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στους Μανόλιδες και τους Χρήστους. Ήρθε η στιγμή να γνωριστούμε, εγώ είμαι ο Δημήτρης. Και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι από σήμερα αλλάζουν όλα τα πράγματα. Και αλλάζουν διότι... Γιατί? Πήρε μηχανάκι αυτός εδώ, ο οποίος είναι ο αδερφός μου. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Πόσες τούμπες έχεις φάει θα μας πεις? Καλά, χρόνια πολλά, έλα. Πόσες τούμπες έχεις φάει? Έχω φάει 2-3, η αλήθεια είναι. Ναι. Το έχω γενικά με το δίτροχο. Αλλά επειδή έχει βρέξει και έχει πολύ λάσπη, αυτό με πάει πίσω. Αλλά με την προπόνηση όλα φτιάχνω. Λοιπόν, τα υπόλοιπα θα τα πούμε. Και από εδώ είναι ο Μάνος. Χαλκιά αγόρι μου εσύ! Χαλκιά αγόρι μου εσύ! Έλα σου και εσένα χρόνια πολλά. Φιληθείτε και εσείς θα σας δείξω λίγο. Χρόνια πολλά, να σε χαίρονται ρε. Πώς σε λένε, Χρήστο? Το μηχανάκι που πήρε ο Μανολιός ο μικρός είναι αυτό εδώ. RMZ του 2009, 2,5. Το μηχανάκι του Χαλκιά είναι αυτό εδώ, ένα CRF 2,5. Τέλος πάντων, θα το δείτε μετά, δεν λέω τίποτα. Και εδώ είναι το θηρίο και XF 2,5 Kawasaki το δικό μου. Αυτά. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο καβλιάρικο? Έτσι. Τα ξαναλέμε στο τέλος της βόλτας. Και εννοείται γράψτε στα σχόλια ποιο είναι το πιο καλό μηχανάκι. Κότσε! Ρε μαλάκα, δεν ξέρω γιατί. Πέφτεις πριν καν πες το μηχανάκι. Στα 4 αγόρι μου, αυτά τα μηχανάκια είναι για άντρες. Εσύ θα συνεχίσεις από εδώ. Φύγε! 1 minute later. Α, μπράβο. Όχι. Όχι ρε μα. Ελάτε τώρα βγάλετε εμένα, ελάτε. Μαλάκα με μαγκώσει εκεί. Τι κοροϊδεύα τώρα ο βλάκας. Ναι, περίμενα το βγάλω.
Ωρε μαλάκα. Εσύ. Τι μαλακιό του βγάλω. Βγάλτε να πάει στο... Σβήτσε! Λέω, αλλά καλιά έχω εδώ. Να πω κάτι. Το τραπέζι είναι εδώ. Δεν πάει. Να γυρίσουμε. Το κεφάλι του μαλάκα. Πίτα. Ζόρικο, Πάτρια εδάφη. Φίλε μου, έχεις subscribe. Το βλάκι. Βάλ' το μέσα. Σε πιστεύω, πάρ' το. Πάρ' το. Άσε το δώσω εγώ, δώσε μου το δώσω εγώ. Δώσε μου το δώσω Τι εγώ. λες δε. Δεν φτάνει μωρέ. Πλάκα κάνω, πλάκα. Κοσάρικο λέει δέχομαι. Κι εγώ. Πάρ' το. Πάρε 30. Πάρε και 50. Ζημιά μικρή. Φέρε μου λίγο νερό. Γκάζι! Γεια σου ρε άντρα! Γεια σου ρε άντρα! Κάνουμε το μαλλί. Λοιπόν, αλάνια, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, να χτυπήσετε το καμπανάκι γιατί κάθε Κυριακή σχεδόν, άμα δεν έχουμε ελιές, πάμε εντουράδα και τα φιλιά μου. Ποιος από τους τρεις Αυτό είναι πιο μάχημος? Δες. Αυτό ή αυτό. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο.